μικρή, σύντομη ενημέρωση σε σχέση με αυτά που συμβαίνουν στην πόλη μας πολιτιστικά. Σίγουρα συμβαίνουν και πολύ περισσότερα άλλα, αλλά ας ξεκινήσουμε με αυτά τα βασικά, έτσι, εντάχει. Θεατρικό εργαστήριο του Συλλόγου Σκουφά. Συνεχίζεται το «Απόψε αυτοσχεδιάζουμε». 12 σήμερα, 13-14, του Λουίτζι Πιραντέλο, στη σκηνοθεσία της Έλης Μάνθα, 9 και 4, στη θεατρική στέγη του Σκουφά. Σήμερα πρεμιέρα και η θεατρική ομάδα του Συλλόγου Μακρυγιάννης. Τοκ-τοκ το έργο, μια ψυχοθεραπευτική κωμωδία του Λόρεντ Μπάφι. Θα παίζουν μέχρι 29 Μαρτίου, με εξαίρεση τη Δευτέρα και την Τρίτη. Η κινηματογραφική Λέσχη, το Σάββατο, μία ταινία του Μίκαελ Χάνεκε, Κασέ, είσοδος ελεύθερη, στην Διόνη στις 7. Και, τελευταίο, αύριο βράδυ, η Ένωση Αστυνομικών Υπαλλήλων Άρτας έχει τη μεγάλη τους εκδήλωση, το μεγάλο τους χορό.